Στράβιε, έτσι πες το καλά εκεί πέρα από το στέλνεις. Έπαγε μαλάκα, δεν να ξέρω πού αγόρασε αυτό που κάνει, σε θέλω και εγώ να πάρω. Σε μ' αρέσει. Κόκα, κόκα. Γεια σου Τζομάνι. Γιατί εμένα ρε μαλάκα, πάρε κι άλλο στο Κομαλιάνο. Ο συνάδελφο. Καιρό. Γκάλια σώτονε. Γιάννη, πλάβα του βίντεο. Είχα τρέλα. Έτσι όχι να καταλάβεις. Έλα ρε, μια πρωτομήνα στην Κυρκό. Εάν με ρωτούσες, εδώ και λίγα χρόνια, τι ήταν το όνομά του, δεν τον ήξερα σαν κριτικό. Μια πρωτομήνα στην Κυρκό είναι και λένε αυτή κάθε μέρα, ρε. Δυο φορές την ημέρα. Ρε Γιάννη, εσύ άντρος, μην μαλακείς τώρα.